Κυρία Κοΐνη, καλημέρα. Καλημέρα σας και πάλι. Ωραία, ευχαριστούμε ξανά εδώ λοιπόν στην Ορθοβιωτική και αυτή την Πέμπτη. Λοιπόν, κυρία Κοΐνη, τα είπαμε και την περασμένη εβδομάδα, κάναμε μια μικρή εισαγωγή. Σήμερα θα επεκταθούμε λιγάκι και θα πούμε ότι η κοσμετολογία είναι κάτι το οποίο εφαρμόζεται σε πολλά κέντρα ιατρικά στην Ελλάδα. Εσείς όμως ως Ορθοβιωτική, τι το ιδιαίτερο κάνετε στους ασθενείς σας, παύλα επισκέπτες, για να είναι αλλά και να φαίνονται υγιείς, εξωτερικά αλλά και εσωτερικά? Βεβαίως, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το εσωτερικό είναι το πρωτεύον. Το πώς είμαστε εσωτερικά είναι αυτό που λέμε ότι έχουμε υγεία, ότι είμαστε θετικοί στο κύτταρο, ζωτικοί, ότι έχουμε ενέργεια. Αλλά αυτό που μας απασχολεί κυρίως, πρώτη στα όλους μας, είναι το πώς φαινόμαστε στον καθρέφτη μας. Θα σας φέρω λοιπόν το παράδειγμα μιας ασθενούς μου, η οποία ήρθε στο ιατρείο μου, όχι για τα πολλά και σημαντικά προβλήματα που την απασχολούσαν, αλλά για το κυριότερο πρόβλημα, για το ότι είχε τριχόπτωση. Είχε λοιπόν μια πρωινή καταβολή, δηλαδή μια πρωινή κούραση, παρόλο που κοιμόταν 8 ώρες το βράδυ. Κάνω μια παρέτηση εδώ, το ακούμε συνεχώς, ότι πολλοί άνθρωποι διαμαρτύρονται ότι ξυπνάμε το πρωί και νιώθουμε κουρασμένοι. Δεν μπορούμε να σηκωθούμε το κρεβάτι. Εσείς το ακούτε συνεχώς σαν γιατρός, έτσι? Ναι. Ωραία. Αυτό σημαίνει κάποια ορμονική διαταραχή, σημαίνει κάποια ανισορροπία στο σώμα μας, την οποία οφείλουμε κυταρικά να ψάξουμε, διότι έχει συμβεί κάτι διαφορετικό. Δεν μπορεί λοιπόν να κοιμόμαστε 8 ώρες ή 10 ώρες, να κοιμόμαστε πάρα πολύ καλά και να ξυπνάμε το πρωί κουρασμένοι. Λοιπόν, η κυρία αυτή, η Νάσια, για να πούμε και ένα όνομα, δεν ήρθε γιατί αισθανόταν κουρασμένη, ούτε γιατί είχε δυσπεπτικά ενοχλήματα, είτε είχε ναυτία, εμέτους, γιατί είχε πάρα πολλά νεύρα και είχε κατάθλιψη. Ήταν γύρω στα 50 η κυρία. Μάλιστα. Ήρθε γιατί αυτό που την ενοχλούσε ήταν γιατί δεν ήθελε να μείνει άλλο χωρίς μαλλιά. Αυτό που την απασχολούσε λοιπόν ήταν το ότι είχε πάρα πολύ αυξημένη τριχόπτωση. Βεβαίως, από όλα αυτά τα συμπτώματα υποψιάστηκα ότι υπήρχε κάποια ορμονική διαταραχή. Αυτό λοιπόν το διαφορετικό δεν ήταν να πάω να της δώσω μια φαρμακευτική αγωγή για την τριχόπτωση, η οποία θα συγκάλυπτε ουσιαστικά το αίτιο και το πρόβλημά της. Αυτό είναι το διαφορετικό λοιπόν που κάνουμε στη τερματολογία εδώ στην Ορθοβιωτική. Είναι το ότι έψαξα να βρω ότι πίσω από όλα αυτά κρύβεται μια πραγματικά ανισορροπία στο σύστημά της, το οποίο ήταν πάνω απ' όλα ορμονική ανισορροπία και το οποίο επιβεβαιώθηκε με τις εργαστηριακές εξετάσεις που έγιναν. Επιβεβαιώθηκε ότι είχε πρόβλημα στο θηροειδή της, επιβεβαιώθηκε ότι είχε πρόβλημα με την κορτιζόλη της, επιβεβαιώθηκε ότι είχε πρόβλημα με τους νευροδιαβιβαστές της. Γιατί αυτό είναι κάτι ιατρικά, που το μετράμε και το μετράμε και με το σάλιο μας. Κάτι το οποίο βέβαια δεν γνωρίζουν πάρα πολλοί συνάδελφοι ότι οι νευροδιαβιβαστές μετρούνται με το σάλιο, και αυτό το οποίο μας έδειξε ότι πραγματικά είχε ένα πρόβλημα στο οποίο με τον νευροδιαβαστή της εννοούμε ότι είχε ένα πρόβλημα στο κύτταρό της, στο οποίο οφειλόταν η κόρποση, η κούραση, η κατάθλιψη και όλα αυτά τα δυσπεπτικά ενοχλήματα που είχε. Η εξορρόπηση λοιπόν της ασθενούς από τα σωματικά συμπτώματα που είχε και που με αυτά είχε μάθει να ζει και ήταν δυσάρεστα, αλλά δεν την απασχολούσαν τόσο πολύ όσο τα μαλλιά της, και η εξορρόπηση βεβαίως του συμπτώματος για το οποίο ήρθε, που έγινε τελικά αργότερα η τριχόπτωση, που σαφώς αποκαταστάθηκε, έγινε με έναν συνδυασμό θεραπευτικών προσεγγίσεων. Η πρώτη έγινε η ορμονική υποκατάσταση με τις βιοπανομοιότυπες ορμόνες, δεύτερον με την σύσταση της κατάλληλης διατροφής και τρίτον με την χρήση των κατάλληλων συμπληρωμάτων. Θα εξηγήσουμε λοιπόν αναλυτικά το τι σημαίνουν όλα αυτά στην θεραπευτική μου και στη θεραπευτική προσέγγιση της Ορθοβιωτικής. Και πιο γενικά της αντιγυριατρικής ιατρικής. Το θέμα μας λοιπόν είναι η ορμονική υποκατάσταση, το ότι γίνεται και συστήνεται με βιοπανομοιότυπες ορμόνες, και η διαφορά από τις χημικές συνθετικές είναι μεγάλη. Πρώτα, τι είναι βιοπανομοιότυπες ορμόνες ή τι είναι βιομηχανικές ορμόνες, πρέπει να εξηγήσουμε στους τηλεθεατές μας. Είναι ορμόνες οι οποίες προέρχονται από την φύση, με τον όρο το ότι βέβαια δεν τις βρίσκουμε στη φύση, αλλά το ότι η ουσία τους προέρχεται από τη φύση, και συστήνονται στον ασθενή, κατασκευάζονται σε φαρμακευτικά εργαστήρια, συστήνονται στον ασθενή, διότι επειδή έχουν την ίδια κατασκευή με τις δικές μας ορμόνες, γι' αυτό και το όνομά τους,
βιοπανομοιότυπες, αφομοιώνονται από τον οργανισμό χωρίς να έχουν παρενέργειες όπως έχουν οι χημικές συνθετικές ορμόνες. Επίσης, η μεγάλη τους διαφορά είναι το ότι πηγαίνουν στους ορμονικούς υποδοχείς ακριβώς όπως το κλειδί στη λιθαριά. Με αποτέλεσμα να μην πηγαίνουν σε άλλους στερεοδικούς υποδοχείς πάνω στο σώμα και έτσι να μην κάνουν τις παρενέργειες των συνθετικών χημικών ορμονών. Ένα μεγάλο επίσης πλεονέκτημα των βιομιμητικών ορμονών σε σχέση με τις χημικές και συνθετικές ορμόνες είναι το ότι είναι αντιφλεγμονώδεις. Ως εκ τούτου είναι αντιγυραντικές. Αυτό φαίνεται στο ότι οι χημικές συνθετικές ορμόνες αυξάνουν τον δείκτη χρονίων φλεγμονών που είναι αιματολογικά μετρήσιμος, τον CRP, λεγόμενο, όμως οι βιομιμητικές ορμόνες αντίθετα τον ελαττώνουν. Επίσης, οι χημικές συνθετικές ορμόνες ελαττώνουν το CoQ10 μας, το οποίο είναι το ενεργειακό μας μόριο. Είναι το καροτσάκι το οποίο μεταφέρει ηλεκτρόνια στο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας του οργανισμού μας, το κύτταρό μας, που είναι το μυτοχόνδριο. Ένα πάρα πολύ βασικό συστατικό. Αυτό λοιπόν το συστατικό, οι χημικές συνθετικές ορμόνες το ελαττώνουν. Ελαττώνουν δηλαδή το ενεργειακό μας φορτίο, με αποτέλεσμα να νιώθουμε κατάπτωση, καταβολή. Οι βιομιμητικές ορμόνες αντίθετα το αυξάνουν. Ως εκ τούτου, λοιπόν, προτιμώνται και συστήνονται οι βιομιμητικές ορμόνες. Το διαφορετικό στην υποκατάσταση με τις βιομιμητικές ορμόνες είναι ότι δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο σκεύασμα για όλο τον κόσμο, δηλαδή για όλες τις γυναίκες ή τους άντρες, αλλά ότι εξατομικεύεται η αγωγή. Όπως είπαμε στην αντιγυραντική ιατρική στην προηγούμενη εκπομπή, η κάθε συνταγή είναι προσωποποιημένη. Δηλαδή, έχουμε σαν σκοπό να υποκαταστήσουμε μία-μία την ορμόνη σε αυτά που λείπουν. Δηλαδή, αυτό που μας λείπει, αυτό και υποκαθιστούμε. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι όλες οι ορμόνες στο ανθρώπινο σώμα, όπως και τα συστατικά στο ανθρώπινο σώμα, είναι έτσι διαπλεκόμενα σαν ένα διαδίκτυο ή κάπως πιο παραστατικά να το πω, σαν ένα δίκτυο που έχει κάνει μια αράχνη. Αν κάτι κοπεί από το δίκτυο, αν κάτι χαλάσει στο διαδίκτυο, τότε χαλάει όλο το σύστημα. Γι' αυτό το λόγο και τα συμπληρώματα τα οποία συστήνονται με βάση το γεγονός ότι δεν είναι απλά αυτά που λείπουν στο κύτταρό μας γιατί γερνάμε, γιατί μεγαλώνουμε, δεν θέλουμε να γεράσουμε, γιατί μεγαλώνουμε. Ως το είπαν όλοι οι γιατροί εδώ, γερνάμε σωστά και ομαλά και συλλογικά. Ελαττώνονται όμως με τον χρόνο τα συστατικά μέσα στο κύτταρό μας. Έτσι είμαστε υποχρεωμένοι να υποκαταστήσουμε αυτά τα συστατικά με τα συμπληρώματα διατροφής, διότι σαφώς δεν μπορούμε να λάβουμε όλα τα στοιχεία της φύσης και όλα αυτά που πρέπει να λάβουμε στο πιάτο μας καθημερινά. Δεν γίνεται. Επομένως, πρέπει να τα συμπληρώσουμε και είναι βασικό το ότι όχι μόνο τα συμπληρώνουμε για αυτό το λόγο, γιατί τα χάνουμε με την πάροδο της ηλικίας, αλλά και γιατί ορισμένα έχουν συμπληρωματική δράση στην ορμονική υποκατάσταση. Ως εκ τούτου συστήνονται τα κατάλληλα συμπληρώματα και για τις δερματολογικές παθήσεις και για την, όπως σας είπα, συστήθηκε και στην Νάσια, την ασθενή μου που ανέφερα ως παράδειγμα προηγουμένως, για την τριχόπτωση, αλλά βελτιώθηκαν και τα σωματικά της και δυσάρεστα συμπτώματα. Κυρία Κοΐνη, πολύ ωραία και ενδιαφέροντα τα όσα μας λέτε. Θα φύγω όμως για λίγο από τη συντροφιά σας. Να πάμε να δούμε τι είναι η ψηφιακή θερμογραφία, πώς γίνεται, και σε λίγο θα έρθω να ξαναβρω την κυρία Κοΐνη για να συνεχίσουμε να μιλάμε για πολύ καινούρια και εξαιρετικά ενδιαφέροντα μυστικά και όχι μόνο της αντιγύρανσης. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι η ψηφιακή θερμογραφία.